και δηλώνει παρόν στην κινητοποίηση του ΠΑΜΕ που θα γίνει στη Θεσσαλονίκη στις 9 Σεπτέμβρη. Αγαπητοί συναγωνιστές, η φυσική καταστροφή που ζούμε αυτή την περίοδο είναι χωρίς προηγούμενο. Οι φωνικές πυρκαγιές, τα εκατομμύρια στρέμματα δάσους που χάθηκαν, τα σπίτια που έγιναν στάχτη, οι δεκάδες νεκροί θύματα των πυρκαγιών αναδεικνύουν τη γύμνια του επιτελικού κράτους που αδυνατεί να προστατεύσει το λαό και το φυσικό πλούτο της χώρας. Το πρόβλημα με τις πυρκαγιές είναι τεράστιο. Είναι διαχρονικό και έχει οξυνθεί τα τελευταία χρόνια. Δίνονται ελάχιστα κονδύλια πιστώσεις για την πρόληψη, καθαρισμού δασών, αντιπυρικές ζώνες, με κενά υπαλλήλων στην πυροσβεστική και στα δασαρχεία. Έχουμε το παράδειγμα με τα δασαρχεία που ζήτησαν 50 εκατομμύρια ευρώ για καθαρισμούς και εργασίες στα δάση και η κυβέρνηση έδωσε 1.600. Με αποτέλεσμα όλα τα δάση να είναι ακαθάριστα, με πολλούς θάμνους, κλαδιά και καύσιμη ύλη. Οι πιστώσεις για τη διαχείριση των δασών που κατανεμήθηκαν μέσω του τακτικού προϋπολογισμού στα δασαρχεία το 2023 είναι ελάχιστες, μηδαμινές. Οι δασικές υπηρεσίες υπολειτουργούν, δεν υπάρχουν μελέτες για τη διαχείριση των δασοσυστάδων στα δάση, υπάρχουν πάνω από 1.500 κενά δασολόγων, δασοπόνων, δασοφυλάκων. Δεν υπάρχουν δασεργάτες στα πιο πολλά δασαρχεία, ιδίως στην Νότια Ελλάδα. Σε πολλά δασαρχεία δεν έχουν καύσιμα για να κινήσουν τα αμάξια τους. Μπροστά σε αυτή τη μεγάλη καταστροφή έχουν καεί περισσότερα από 1,5 εκατομμύριο στρέμματα δάσους. Η κυβέρνηση, αντί να ενισχύσει την δασική υπηρεσία, σχεδιάζει, προετοιμάζει τη μεγαλύτερη εμπλοκή ιδιωτών, εργολάβων, βιομηχάνων στη διαχείριση του δάσους, όπου αυτό θα είναι τα φόπλακα στα δάση. Αυτή την εμπλοκή των ιδιωτών την θεωρούμε απαράδεκτη, γιατί αυτοί θα κοιτάξουν να βγάλουν τεράστια κέρδη και θα καταστρέψουν τα δάση. Εμείς, ως σωματείο που εργαζόμαστε μέσα στα δάση, θα παλέψουμε με όλες μας τις δυνάμεις για να το σταματήσουμε αυτό το τερατούργημα. Αγαπητοί συναγωνιστές, έχουμε τεράστιο θέμα με την πυρόσβεση στα δάση. Το πρόβλημα ξεκίνησε επί κυβέρνηση ΠΑΣΟΚ με το Σιμίτι το 1998, με την ανάθεση της δασοπυρόσβεσης στην πυροσβεστική υπηρεσία. Με οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης καταργήθηκε η δασοπυρόσβεση από τα δασαρχεία και μεταφέρθηκε στην πυροσβεστική. Αυτό έγινε γιατί θεωρήθηκε η δασοπυρόσβεση ως περιττή και κοστοβόρα. Οι πυροσβέστες έκαναν πυρόσβεση μέσα στις πόλεις, σε αστικό περιβάλλον, δεν ξέρουν, δεν γνωρίζουν το δάσος, τους δασικούς δρόμους, τα μονοπάτια. Περιμένουν να φτάσει φωτιά στον κεντρικό δρόμο και να τη σβήσουν εκεί. Δεν παίρνουν μέσα στο δάσος, γι' αυτό και έχουν και πολλές αναζωοπυρώσεις και φωτιές που καίνε μέρες, περιμένοντας τα εναέρια μέσα να σβήσει τις φωτιές. Έτσι, έχουμε σε 23 χρόνια μια καταστροφή χωρίς προηγούμενο, κάηκαν εκατομμύρια στρέμματα. Άρα, το έγκλημα είναι πολιτικό, έχει ονοματεπώνυμο, είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση και όλες οι κυβερνήσεις διαχρονικά. Αυτό πρέπει να αλλάξει άμεσα, πρέπει να γίνει ενιαίος φορέας δασοπυρόσβεσης. Υπάρχει το ομόφωνο πόρισμα της Βουλής το 2008 που δεν προχώρησε ποτέ. Πρέπει να ενισχυθεί η δασική υπηρεσία, να της ανατεθεί ο συντονισμός της δασοπυρόσβεσης στα δάση με παράλληλη μεταφορά των κονδυλίων πρόληψης στη διάθεση του Γενικού Γραμματέα Δασών. Πρέπει άμεσα να στελεχωθεί η δασική υπηρεσία με προσωπικό, δασολόγοι, δασοπόνοι, δασοφύλακες, δασεργάτες, να της δοθεί ο κατάλληλος εξοπλισμός και να έχει και την πρόληψη και την πυροπροστασία. Επίσης, πρέπει να ενισχυθεί και η πυροσβεστική με προσωπικό, εξοπλισμό και εναέρια μέσα. Αγαπητοί συναγωνιστές, θέλουμε να σας ενημερώσουμε ότι με παρέμβαση του σωματείου μας στο Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας, πετύχαμε την απευθείας ανάθεση των αντιπλημμυρικών αντιδιαβρωτικών έργων στις καμένες εκτάσεις, στους δασικούς συνεταιρισμούς και όχι στους εργολάβους. Θα γίνουν τα έργα έγκαιρα από τους δασικούς συνεταιρισμούς για να προλάβουμε τις πλημμύρες. Έχουμε πολλά και χρόνια προβλήματα που απαιτούν λύσεις εδώ και τώρα. Ο αγώνας θα συνεχιστεί. Πρώτος σταθμός είναι η Διεθνής Έκθεση Θεσσαλονίκης στις 9 Σεπτέμβρη μαζί με το ΠΑΜΕ. Μαζί με τους άλλους εργαζόμενους θα παλέψουμε για να λυθούν τα προβλήματά μας.